Καλησπέρα, αγαπητοί φίλοι. Είμαι ο Κωνσταντίνος Κουτσούμπας και τα επόμενα games που θα δούμε έρχονται σε συνεργασία με τον Γερμανό. Εκεί που φυσικά η καρδιά της τεχνολογίας χτυπάει δυνατά. Θέλω να δούμε μαζί τα PlayLink Games. Λοιπόν, είναι μια νέα κατηγορία παιχνιδιών τα οποία παίζουμε μαζί με φίλους μας. Φανταστείτε ότι είμαι εγώ τώρα με τρεις φίλους μου στο δωμάτιο και με τη βοήθεια του smartphone παίζουμε και διαγωνιζόμαστε ο ένας εναντίον του άλλου. Τα PlayLink Games τώρα είναι στο PlayStation 4 και μπορείτε να τα κατεβάσετε είτε στην κονσόλα είτε στο smartphone σας και να παίξετε. Το πρώτο εξ αυτών είναι το That's You. Εσύ είσαι αυτός δηλαδή. Και τι κάνετε σε αυτό το παιχνίδι? Λοιπόν, πολύ απλά, μαζί με τους φίλους σας είστε στο ίδιο δωμάτιο, κάθεστε δίπλα-δίπλα, το έχετε κατεβάσει και βλέπετε στα κινητά σας τηλέφωνα ερωτήσεις. Ερωτήσεις για ό,τι να είναι όμως, έτσι, όχι γνώσεων. Μπορεί να λέει μια ερώτηση: ποιος φίλος σου θα έβγαινε με την κοπέλα του και θα ξέχναγε να πάρει το πορτοφόλι του, ας πούμε. Λες εσύ αυτός, ο απέναντι, ψηφίζεις. Ψηφίζει κι άλλος για σένα, ψηφίζει κι άλλος για τον άλλον και στο τέλος γίνεται ένα πανηγύρι γιατί οι ερωτήσεις είναι λίγο περίεργες, μπορεί να είναι και λίγο προσωπικές. Είστε όλοι μαζί φίλοι, κάνετε πλάκα ένα στον άλλον. Οπότε είναι ένα παιχνίδι διασκεδαστικό ουσιαστικά της παρέας. Το επόμενο game που θέλω να σας μιλήσω είναι το Hidden Agenda. Και τι εννοώ με Hidden Agenda? Ουσιαστικά μιλάμε για ένα παιχνίδι thriller μυστηρίου. Αυτό είναι κανονικό παιχνίδι. Παίζετε με χαρακτήρες στην οθόνη, έτσι δεν είναι ερωτήσεων. Είστε τέσσερα άτομα. Προσπαθείτε να λύσετε ένα σενάριο. Είναι τώρα κάποιος detective μαζί με την εισαγγελέα. Προσπαθούν να λύσουν ένα μυστήριο, μια δολοφονία. Και ανάλογα με τις εντολές που δίνετε, τι ενέργεια να κάνει ο κάθε παίχτης, βλέπετε τον αντίστοιχο παίχτη σας στην οθόνη να κάνει αυτές τις ενέργειες. Δεν παίζετε δηλαδή εσείς κανονικά σαν άλλα action παιχνίδια το ανθρωπάκι. Απλά σας βγάζει το σενάριο κάποιες επιλογές, πατάτε ποια ερώτηση, ποια επιλογή θέλετε να κάνει ο παίχτης και σιγά σιγά ξετυλίγεται το σενάριο. Και προσπαθείτε να μάθετε τι θα γίνει στο τέλος, να λύσετε την υπόθεση. Ξαναλέω, είναι ένα παιχνίδι στο οποίο εσείς και τρεις φίλοι σας, τέσσερα άτομα συνολικά, παίζετε και προσπαθείτε έτσι να περάσετε ευχάριστα την ώρα σας. Επόμενο παιχνίδι είναι το Knowledge is Power. Η γνώση δηλαδή είναι δύναμη. Αυτό το ξέρουμε και το βλέπουμε καθημερινά στη ζωή μας. Ουσιαστικά, τι κάνετε σε αυτό το παιχνίδι? Είναι ένα παιχνίδι γνώσεων. Απαντάτε σε ερωτήσεις, οι οποίες είτε έχετε το τηλέφωνό σας, το smartphone, είτε το tablet, είτε το PS4, απαντάτε εκεί πέρα. Και προσπαθείτε να διαγωνιστείτε με τους φίλους σας που είστε μαζί στο ίδιο δωμάτιο και να κάνετε μεγαλύτερο σκορ. Τώρα, εδώ έχουμε ένα plot twist, γιατί τι μπορείτε να κάνετε με αυτό το παιχνίδι για να τους δυσκολέψετε και να νικήσετε? Μπορείτε να πατήσετε κάποιο κουμπάκι, λέγεται, η ενέργεια αυτή λέγεται Power Play, και εκεί που θα πάει όλος να διαβάσει την ερώτησή του και να την απαντήσει, ξαφνικά αντί για την ερώτηση έχει εμφανιστεί στην οθόνη του κινητού του λάσπη ή γλίτσα. Και για να καταφέρει να διαβάσει την ερώτηση, πρέπει πρώτα με το δάχτυλό του να σκουπίσει όλη τη γλίτσα από την οθόνη του, να διαβάσει την ερώτηση και να απαντήσει. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, χάνει χρόνο, χάνει πόντους και προσπαθείτε εσείς με τη γλίτσα να νικήσετε το φίλο σας. Λοιπόν, ωραίο, ωραίο plot twist, μου αρέσει. Το τελευταίο PlayLink game είναι το Frantix. Το Frantix είναι μία σούμα, ουσιαστικά, πολλών μικρών mini games, στα οποία έχετε τους αντιπάλους σας και προσπαθείτε να τους νικήσετε. Για παράδειγμα, ένα mini game μπορεί να έχει εσάς και άλλους τρεις φίλους σας να μάχεστε σώμα με σώμα, ή ένα άλλο mini game μπορεί να έχει εσάς και τους φίλους σας σε μονομαχίες με αγώνες kart. Είστε στο kart, προσπαθείτε να οδηγήσετε πιο γρήγορα από τους φίλους σας. Το gameplay εδώ όντως παίζετε, εσείς χειρίζεστε το ανθρωπάκι ας πούμε και το χειρίζεστε με το κινητό σας τηλέφωνο. Με motion κινήσεις δηλαδή, μπρος πίσω, δεξιά αριστερά, κουνάει το κινητό σας τηλέφωνο και αντίστοιχα κινούνται και οι παίκτες στην οθόνη. Τέσσερα λοιπόν παιχνίδια, PlayLink Games, τα οποία τα παίζετε μαζί με παρέα για να περνάτε ωραία με τα φιλαράκια σας και τις φίλες σας. Απλά και γρήγορα. Φυσικά, μην ξεχνάτε πως για περισσότερα game και φυσικά εννοείται περισσότερη τεχνολογία, ένας είναι ο προορισμός και αυτός είναι ο Γερμανός. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε μπείτε στο Facebook, Xplayer TV, γράψτε μου ό,τι θέλετε, ό,τι θέλετε να δείτε εδώ στην εκπομπή ή αν σας απασχολεί κάτι και έχετε κάποια ερώτηση, εννοείται, ρίχτε τη, θα τη διαβάσω και θα προσπαθήσω να σας απαντήσω άμεσα. See you next time. Φιλιά στα μούτρα. Γεια σας. Το έχουμε, μιλάω. Κάποιου σημείου του παιχνιδιού. Μιλάω. Τι. Πού έμεινα, συγγνώμη, πώς τον είστε. Τι. Ποιο. Μπορείτε να το κάνετε. Όχι, sorry.